Η κυνηγητική περίοδος έχει αρχίσει και για την περιοχή της Θεσσαλίας και ήδη αρκετοί είναι αυτοί που έχουν ανανεώσει τις άδειές τους και έχουν ξεκινήσει προκειμένου να εξασκήσουν ένα πανάρχιο χόμπι. Οι κυνηγοί, ωστόσο, μπορεί πολλές φορές να προβάλλονται ως καταστροφής του περιβάλλοντος, αλλά οι ίδιοι αντιλαμβάνονται τις ευθύνες τους και γι' αυτό πραγματοποιούν αρκετές κινήσεις για την υποστήριξή του. Μία από αυτές τις κινήσεις περιλαμβάνει την απελευθέρωση 1.500 φασιανών, οι οποίοι έχουν εκτραφεί τον τελευταίο καιρό, προκειμένου να υπάρχει τόσο κάρπος για τους κυνηγούς, όσο και δυνατότητες αναπαραγωγής του είδους σε φυσικό περιβάλλον. Πονήσαμε μία μελέτη στη συνεργασία με την Ομοσπονδία και το Δασαρκείο Λάρισσας και μας εγκρίθηκε η μελέτη αυτή για απελευθέρωση 1.500 φασανών. Αυτοί οι φασανοί τους παίρνουμε από τα κρατικά εκτροφεία σε συνεργασία πάλι με το Δασαρκείο Λάρισσας. Τους κρατάμε, τους μεγαλώνουμε 2-3 μήνες και 10 μέρες πριν ανοίξει το κυνήγι τους απελευθερώνουμε. Μερικοί από αυτούς, από αυτή την ποσότητα, είναι για κάρπωση των κυνηγών και μερικοί είναι για πολλαπλασιασμό, για εμπλουτισμό της περιοχής. Αυτοί οι φασανοί θα απελευθερωθούν κοντά, δηλαδή ο φασανός ξεκινάει το κυνήγι στις 15 του Σεπτέμβρη, 10 μέρες νωρίτερα, δηλαδή περί τα τέλη Αυγούστου. Στα σχέδια από εκεί και πέρα του Κυνηγητικού Συλλόγου Λάρισσας είναι και η δημιουργία λαγοτροφείου, ώστε να παράγονται εκεί λαγοί και να απελευθερώνονται και αυτοί σε φυσικό περιβάλλον. Το λαγοτροφείο, πάλι με μελέτη, μας εγκρίθηκε μία έκταση δημόσια, κοντά στα 50 στρέμματα, σε την περιοχή του Δήμου Κιλερέρ, την περιοχή Μαυροβουνίου Λάρισσας, το οποίο το έχουμε τελειοποιήσει. Δηλαδή είμαι στην ευχάριστη θέση να πω στους φίλους κυνηγούς ότι τουλάχιστον σε 10-15 μέρες θα αρχίσει να φιλοξενεί λαγούς. Αυτοί οι λαγοί θα πολλαπλασιάζονται και μετά θα απελευθερώνονται στο φυσικό τους περιβάλλον. Όπως αναφέρουν πάντως χαρακτηριστικά τα μέλη του Συλλόγου, κινήσεις μπορούν να γίνουν πολλές προς αυτή την κατεύθυνση για τη στήριξη και του φυσικού περιβάλλοντος και ήδη υπήρχαν σκέψεις για απελευθέρωση αγριογούρνων. Ωστόσο, όπως αναφέρεται, ο πληθυσμός του συγκεκριμένου είδους είναι αρκετά μεγάλος ήδη στην περιοχή της Θεσσαλίας και έτσι υπήρξε μια αναμονή σε αυτό το θέμα.